Πολύ ωραία είναι εδώ πέρα. Είναι όντως πολύ ωραία. Τι ωραία είναι. Τι ωραία είναι. 10:40. Ελένα, η μαμά είπε να είμαστε 10:30 σπίτι, τι κάνουμε. Άντε γρήγορα. Να βιαστούμε. Ναι. Θεούλη μου, θα με σκοτώσει και είπε ότι πρέπει οπωσδήποτε να είμαστε εκείνη την ώρα σπίτι. Ωπα ρε, τι είναι αυτό. Μεγάλο φαίνεται. Μυστήριο φαίνεται. Άντε, Καλή φάση. Πάμε. Όχι. Ωπα ρε, περίμενε. Δεν θέλω, πρέπει να βιαστούμε. Δεν ξέρω τι να κάνω. Έλα, εσύ, πάμε. Μα θα μας περιμένουν. Ας να μας περιμένει, μια δικαιολογία θα βρούμε τώρα. Θα σου πούμε ότι έπεσες, ότι χτύπησες το πόδι σου. Δεν πειράζει, πάμε. Οκ, τι να πω. Εσύ, είναι πάρα πολύ όμορφο. Αλλά είναι και μεγάλο. Παιδιά, όπως καταλαβαίνετε, δεν γίνεται να το εξηγήσουμε όλα αυτά σε ένα μικρό short, οπότε τσεκάρτε το link στην περιγραφή από κάτω.